Το σκάφος που βλέπετε είναι το σκάφος που βρέθηκε εκείνη την άτυχη νύχτα στο Φαρμακονήσι. Και επειδή υπήρχαν κάποιες καταγγελίες ότι προσπάθησαν να τους σπρώξουν και να τους αφήσουν, πράγμα που διαψεύεται με το πλέον κατηγορηματικό τρόπο από το λιμενικό σώμα, εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε και αυτό που είδαμε, αν και δεν μπορούσαμε να κάνουμε πλάνα από κοντά, καθώς το Υπουργείο δεν αφήνει να γίνουν περισσότερο, να βγάλουμε περισσότερα πλάνα και να ακουστούν και κάποιες άλλες φωνές. Το γεγονός είναι ότι πράγματι φαίνεται ότι υπήρχε πολύ μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά τη μηχανή του πλοίου. Άρα λοιπόν οι πληροφορίες που λένε ότι κάποιοι προσπάθησαν να οθήσουν τους λαθρομετανάστες στη θάλασσα είναι παντελώς αβάσιμοι. Κάποια στιγμή μάλιστα σας είπα ότι από την υπερπροσπάθεια που γινόταν από το λιμενικό σώμα να βοηθήσουν τους ανθρώπους αυτούς πήρε φωτιά η μηχανή του πλοίου αυτού. Αυτό το είδαμε, δεν μπορεί κανείς να μας πει ότι δεν ισχύει. Και καταρρύπτεται λοιπόν ένας πολύ βασικός μύθος, θα λέγαμε, όλων αυτών που έλεγαν ότι το λιμενικό σώμα προσπάθησε να τους διώξει και να τους οθήσει στη θάλασσα. Δυστυχώς θεωρώ άνθρωποι που δεν θα έπρεπε αυτή τη στιγμή ταλαιπωρούνται, ενώ θα έπρεπε και το λιμενικό και γενικότερα ο τύπος, όχι μόνο της Ελλάδος, αλλά γενικότερα ο τύπος της Ευρώπης να ήταν πιο φιλικός απέναντι του. Μην ξεχνάμε ότι περισσότεροι από 9.000 λαθρομετανάστες τα τελευταία χρόνια έχουν βγει στην Λέρο, στο νησί μας, και ουδέποτε μα ουδέποτε δημιουργήθηκε το παραμικό πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή είναι λοιπόν αδιανόητο κάποιοι να πιστεύουν ή να καταλάβουν ότι οι ισχυρισμοί των ανθρώπων που σαφέστατα έχουν τον πόνο τους, σαφέστατα είναι άνθρωποι που πόνεσαν, σαφέστατα οι άνθρωποι αυτοί έχουν χάσει αγαπημένα πρόσωπα. Οι ισχυρισμοί όμως, το ξαναλέω, από τις δικές μας πληροφορίες καταρρύπτονται. Μάλιστα πρέπει να σας πω ότι στο πλήρωμα αυτού του πλοίου υπάρχει άνθρωπος που έχει σώσει όχι ένα, όχι δύο, αλλά τουλάχιστον 25 άτομα τα τελευταία χρόνια. Εγώ αυτό που μπορώ να πω και αυτό που μπορούμε να πούμε στην κοινή γνώμη είναι ότι πράγματι η μηχανή είχε πάρει φωτιά. Άρα λοιπόν, αν κάποια στιγμή προσπάθησαν να αποκλειστωθούν, είναι διότι κινδύνευε όλο το σκάφος να τυλιχθεί και να τυναχτεί, καθώς υπήρχε πολύ μεγάλο ζόρι εκείνη τη νύχτα. Υπήρχε ένα πεντάρι κάτω από πολύ αντίξωες καιρικές συνθήκες. Προσπαθούσαν οι λιμενικοί μας να κάνουν το χρέος τους. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά διερευνούνται, όλα αυτά είναι προς διερεύνηση. Το θέμα είναι όμως ότι, το ξαναλέμε ακόμα μία φορά, άνθρωποι που εδώ και χρόνια έχουν δώσει τον καλύτερό τους σε αυτό, έχουν δώσει τη ζωή τους για τους ανθρώπους αυτούς που έρχονται με τα χίλια μύρια προβλήματα στο νησί μας, αυτή τη στιγμή να ταλαιπωρούνται από κάποιες πληροφορίες που, από ό,τι λέει το ρεπορτάζ, δεν πρέπει να είναι και σωστές. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Τσακυριό Γιώργο, ψαρά στο επάγγελμα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γνωστή φυσιογνωμία στο νησί μας, ένας άνθρωπος που τα μάτια του και η εμπειρία του 40 χρόνια μέσα στη θάλασσα έχουν δει ούκο λίγα πράγματα. Κύριε Τσακυριέ, καταρχήν σας ευχαριστώ έτσι που μας κάνετε τη χάρη να μας διαφωτίσετε λίγο, διότι γνωρίζω ότι έχετε πολύ καλές πληροφορίες, αλλά και από τη φύση του επαγγέλματός σας θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορείτε να δώσετε μια λογική, μια πιστική απάντηση το τι συνέβη και εκείνη τη νύχτα και τι έχετε ακούσει εσείς μετά από εκείνη την άτυχη πραγματικά στιγμή, καθώς αγνοούνται, όπως γνωρίζετε, τουλάχιστον 11 ψυχές. Κοίταξε να δεις, εγώ από την εμπειρία μου, γιατί μου έχει συμβεί ένα τέτοιο συμβάν με λαθρομετανάστες στη δουλειά μου και πήγα να τους πιάσω. Αυτοί έχουν ένα ελάττωμα, μόλις ζυγώσει το σκάφος κοντά. Βουλιάζουν τα σκάφη, πέφτουν είναι στη θάλασσα, αγωνίζουν, δεν ξέρουν πάλι. Μου έτυχε ένα τέτοιο περιστατικό και έπιασα ένα βρέφος 5 χρονών με το γάζο. Στο ένα μέτρο πήγαινε κάτω, πιάσαμε το γάζο. Ρίξαμε ένα μπαλόνι, πιάσαμε τη γυναίκα που δεν γνώριζε, δεν ξέρε μπάνιο. Πιάσαμε και του σώσαμε και του τέσσερι. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση που κατέβηκα το πρωινό, εγώ και αντίκρισα το σκάφο και άκουσα τη μυρωδιά τη φωτιά, και άνοιξα εγώ με τα χέρια από το μηχανοστάσιο, αφού πήρε το σκάφο φωτιά και αγνοούμενοι ήταν στη θάλασσα, τι θα κοιτάξουν το σκάφο, να σώσουν, να σβήσουν την πυρκαγιά, να γλιτώσουν οι υπόλοιποι και οι ίδιοι, είτε να κοιτάξουν να γλιτώσουν από το που πνιγότανε, αφού το σκάφο πήρε φωτιά. Η σαμπική ήταν ατυχία. Άρα λοιπόν θεωρείτε ότι είναι αβάσιμες αυτές τις πληροφορίες που έλεγαν ότι τους έριξαν στη θάλασσα, δεν τους έπιασαν, πήγαν να τους απομακρύνουνε. Αυτό το αποκλείω. Το αποκλείω 100%. Δεν υπάρχει ένα της χειλής. Μάλιστα. Είναι τρομερό το λάθος και λυπάμαι να δίνουν ευθύνες στους ανθρώπους που προσπαθήσανε
Σώσανε τους 15, δεν μπορούσαν να σώσουν τους άλλους 10, ειδικά τα παιδιά. Ναι, αλίμονο πια. Η ερώτηση είναι αυτή, αν θέλαν να κάνουν κακό, δεν θα σώσαν τα παιδιά και τις γυναίκες, θα σώσαν τους μεγάλους και θα αφήναν τα παιδιά. Η πληροφορία λέει ότι επειδή τα παιδιά λόγω του αέρα και να προστατευτούν ήταν μέσα στην καμπίνα, αναποδογύρισε το σκάφος, γιατί πράγματι αυτό λέει το ρεπορτάζ, κάποιοι έπεσαν μέσα, πήγαν να βοηθήσουν κάποιοι άλλοι και δυστυχώς μέσα σε 2 λεπτά από ό,τι μας είπαν αυτόπιστες μάρτυρες, το πλοίο βυθίστηκε. Τέλος πάντων, εγώ οι μεγαλύτερες πιθανότητες πιστεύω οι ίδιοι λιμενικοί να είχαν μεγάλη τύχη, γιατί η θάλασσα μπορεί να την παλέψει. Στη φωτιά δεν παλεύεται η φωτιά. Κακά τα ψέματα. Αφού κατορθώσανε και γλιτώσανε τον εαυτό τους και έστω από τους 15 και φτάσανε στη στεριά και είναι σώοι οι άνθρωποι, να λέμε δόξα τον Θεό. Αυτά έχω να πω. Εσείς με την εμπειρία σας ξέρετε ότι αυτοί οι συγκεκριμένοι άνθρωποι έχουν δώσει ούκο λίγες φορές, όπως είπατε, τη ζωή τους για να σώσουν ανθρώπους. Γιατί νομίζετε ότι δέχονται από αυτούς τους ανθρώπους αυτή την άδικη κατά πολλούς κριτική? Πρώτα, το σκάφος που έχουν οι λιμενικοί δεν είναι αξιόπαινο για την περιοχή της Αιγαίου. Δεν είναι αξιόπιστο το σκάφος. Για τη δουλειά που κάνουν είναι μεγάλες οι ικανότητες στο λιμενικό. Μάλιστα. Με τέτοιες συνθήκες, εγώ 58 χρόνο άνθρωπος, με τις εμπειρίες που έχω στη θάλασσα για να σώσω 2 η ώρα τα μεσάνυχτα με 5 και με 6 υποφόρου κακοκαιρία, αφιβάλλω να τα κατορθώσω. Έστω και με 10 ανθρώπους δικούς μου να έχω μέσα για να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα που φέρανε οι λιμενικοί. Μεγάλη τύχη είχανε. Νίκο. Ναι, η πιάτσα εδώ, Νίκο, είπατε και εσείς, η πιάτσα τι λέει εδώ πέρα, τι νομίζετε ότι έχει? Ένα πράγμα να φανταστείτε. Από τον καιρό που υπάρχουν οι ελαθομετανάστες, έχουν σωθεί χιλιάδες. Αλλά δε, κάθε φορά δεν έχουμε και την ίδια τύχη. Μάλιστα. Όπως είπε και ο Καπταγιώργης, και από την πείρα τη δικιά μου, μία φορά θα συμβεί αυτό το κακό. Είναι θάλασσα, εξυμποφόρ, με τα σκάφη που υπάρχουν, με την πείρα που δεν υπήρχε μέσα στους ελευθεραμετανάστες. Πάνε σε μία μεριά να πάνε 18 άτομα, σε 9 μέτρα βάκα, σε μία μεριά να πάνε η μισή να πάνε, θα μπατάρει. Αυτό ακριβώς λένε ότι έγινε. Μα αυτό είναι, θα το βάλεις συλλογικά. Η σταθερότητα που έχει το βαρκάκι αυτό το 8 μέτρα, δεν μπορεί να τρέξει να αντέξει 28-29 άτομα. Κάνετε ένα πείραμα να δείτε σε ένα βαρκάκι 9 μέτρα, εάν μπορείς να βάλεις μέσα 20 άτομα, εγώ σου λέω, όχι 29 άτομα. Και σε άθλια κατάσταση παλιό, όπως, γιατί ό,τι σαβούρα υπάρχει εκεί πέρα, την πουλάνε, την φέρνουν και τα βουλιάζουν εδώ πέρα. Μια χρήσιος είναι έτσι, αυτό, μια χρήσιος. Μια χρήσιος. Το διαβεβαιώνετε όμως και εσείς, το είδα και εγώ, ότι το σκάφος είχε πάρει φωτιά. Εγώ άνοιξα το μηχανοστάσιο και η βρώμα και οι αθλιές καταστάσεις του μηχανοστάσιου, το σκάφος είναι καμένο. Ας έρθω το διαπιστώσουν. Μάλιστα. Και μπράβο τους που τα καταφέρανε και γλιτώσαν οι ίδιοι. Ας τους λαθρομετανάστες. Οι ίδιοι που γλιτώσαν, ρε παιδί μου. Σώσανε. Σώσανε 18, 15. Ναι. Δεν μπορούσαν να σώσουν τους υπόλοιπους 10. Ντροπή πια. Λοιπόν, κύριε, σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν πάρα πολύ κατοπιστικό, θεωρώ, αυτά που μας είπατε. Θεωρώ συμβάλλεται σε ένα σημείο να αποκατασταθεί η αλήθεια. Βέβαια, δεν είμαστε εμείς ούτε δικαστή του εισαγγελή. Όμως θεωρώ η πείρα και των δυο σας και η εμπειρία σας είναι καθοριστική για αυτό το συμβάν που καταγράψαμε.